Πάμε τώρα σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Ο Δήμος Καλαμάτας διοργανώνει στις 10 Μαΐου το 4ο Φεστιβάλ Ρομποτικής και Εμφυών Συστημάτων. Μία έτσι διοργάνωση πάρα πολύ σημαντική. Πλέον έχει γίνει θεσμός. Για να φτάσουμε όμως εκεί θα πρέπει έτσι να γίνουν και κάποιες συγκεκριμένες ενέργειες. Είναι μαζί μας ο κύριος Φώτης Ασημακόπουλος, επιστημονικός σύμβουλος ψηφιακής και τεχνολογικής αναβάθμισης του Δήμου Καλαμάτας. Καλησπέρα σας, κύριε Ασημακόπουλε. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που είστε μαζί μας, έτσι να πούμε για το φεστιβάλ που έχει ξεκινήσει η προετοιμασία του. Πείτε μας τώρα, γιατί μέχρι τις 21 Φεβρουαρίου έχουν προθεσμία να καταθέσουν όσοι θέλουν να λάβουν μέρος σε αυτό το φεστιβάλ. Για πείτε μας τι πρέπει να γνωρίζουμε. Καταρχήν φέτος το φεστιβάλ, έχοντας πρίκα από τα τρία προηγούμενα, τα τρία απόλυτα πετυχημένες διοργανώσεις του θεσμού, έρχεται να φέρει και κάτι καινούριο, το οποίο θα τα πούμε αμέσως μετά. Αυτό που πρέπει να προσέξουν οι συμμετέχουσες ομάδες είναι ότι πλέον φέτος έχουμε δύο τομείς. Έχουμε τον τομέα της προσχολικής ηλικίας μέχρι και τρίτη δημοτικού, το οποίο θα διοργανωθεί ένα ξεχωριστό happening, πιο χαρούμενο, πιο παιδικό. Μέσα από το παιχνίδι τα παιδιά πλέον θα μας δείξουν τα project τους και αυτό θα πραγματοποιηθεί ή στο Μέγαρο Χορού ή στο Πνευματικό Κέντρο το Σάββατο στις 10 Μαΐου, αλλά θα ξεκινήσει στις 12 το πρωί μέχρι τις 4 το μεσημέρι. Και το απόγευμα από τις 5.30 μέχρι τις 9.30 περίπου θα έχουμε το γνωστό μας, τη γνωστή μας εκδήλωση στην κεντρική πλατεία της Καλαμάτας για τις ηλικίες από Τετάρτη Δημοτικού και άνω. Άρα φέτος έχουμε αυτό το καινούριο. Το φεστιβάλ βλέπουμε ότι αναβαθμίζεται. Έχουμε και άλλη αναβάθμιση, την οποία θα σας την πούμε αμέσως μετά. Είναι μια αναβάθμιση η οποία είναι χάρη στην προτροπή και στις ενέργειες και του Δημάρχου μας για να κάνουμε κάτι ακόμα περισσότερο για τα παιδιά της πόλης μας. Να φέρουμε ακόμα περισσότερο τα παιδιά πάνω μέσα στην τεχνολογία. Θα το αναλύσουμε αν μου δώσετε το δικαίωμα αμέσως μετά. Πρέπει να γίνουν οι δηλώσεις συμμετοχών όσο το δυνατόν νωρίτερα, γιατί όπως και την περσινή χρονιά και τις προηγούμενες, θέλουμε να είμαστε έτοιμοι, γιατί θα έχουμε παροχή υλικού στις ομάδες της προσχολικής ηλικίας μέχρι και τρίτη δημοτικού σε όλες, και όχι μόνο. Οι καθηγητές αυτών των ομάδων θα περάσουν και από μικρά σεμινάρια ρομποτικής και STEM από ειδικευμένους πάνω στον τομέα αυτό, αλλά και οι μεγαλύτεροι, όσες ομάδες ασχοληθούν με project που έχουν να κάνουν με κλιματική αλλαγή, λόγω φυσικά και της πόλης μας που είναι σε 6 ελληνικές πόλεις στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα έξιμες και κλιματικά ουδέτερες πόλεις, θα λάβουν και αυτοί υλικό, σαν χορηγία από το Δήμο Καλαμάτας θα λάβουν υλικό. Άρα για να μπορέσουμε να το συγκεντρώσουμε και να είμαστε έτοιμοι και να το έχουμε αποστείλει στις ομάδες, θα πρέπει αυτές να συντομεύσουν και να μας στείλουν γρήγορα τις συμμετοχές τους, για να μπορέσουμε και εμείς να ενεργήσουμε όπως πρέπει. Μάλιστα. Αναμένουμε φυσικά πάλι πολύ κόσμο. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι συμμετοχές. Μην ξεχνάμε ότι πέρυσι το περσινό φεστιβάλ έκλεισε με πάνω από 750 συμμετέχοντες από όλη την Ελλάδα. Ήδη φέτος είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ενημερώσουμε ότι έχουμε τηλεφωνήματα από Ικαρία, από διάφορες περιοχές της Ελλάδος. Έχει αποσταλεί πλέον το email, η πρόσκληση προς τα σχολεία όλης της Ελλάδος, από τη Θράκη μέχρι τη Ρόδο, μέχρι το Καστελόριζο, σε όλα τα σχολεία έχουμε στείλει πρόσκληση και ο Δήμος Καλαμάτας θα προσπαθήσει να βοηθήσει ακόμα και τις πιο μακρινές ομάδες να έρθει να μας γνωρίσει και έτσι να διαφημίσουμε και την πόλη μας. Μάλιστα, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, έτσι, να έχουμε και συμμετοχές από την υπόλοιπη χώρα. Κάθε χρόνο υπάρχει έτσι μεγάλη ανταπόκριση, πραγματικά, και βλέπουμε και ωραία, έτσι, δημιουργούν ωραία τα παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και όλη η διαδικασία μέχρι να φτάσουμε έτσι στο φεστιβάλ είναι έτσι ιδιαίτερη.
Σκοπός πάντα, θα ξεκινήσω από το τελευταίο που είπατε. Το ιδιαίτερο σε αυτό είναι ακριβώς η διαδρομή. Το μεγάλο κέρδος των παιδιών είναι η διαδρομή. Ναι. Εμείς αυτό που τους προσφέρουμε έξτρα με την ημέρα του φεστιβάλ είναι η δικτύωση μεταξύ τους, η χαρά της παρουσίασης, χωρίς άγχος, γιατί δεν είναι διαγωνισμός, χωρίς άγχος, και το ενδιαφέρον που τους κεντρίζουν οι γειτονικές, τα γειτονικά project, και καθώς επίσης και οι εταιρείες που έρχονται, και, όπως και πέρυσι είχαμε, και οι ομάδες των πανεπιστημίων που δείχνουν κάτι πιο εξελιγμένο. Όλα αυτά τους τραβούν το ενδιαφέρον. Και μην ξεχνάτε ότι πλέον αυτό που έχουν ανάγκη τα παιδιά είναι από σωστά παραδείγματα. Να τους δώσουμε τα σωστά παραδείγματα ώστε να μπορέσουμε πλέον να τους δώσουμε τον σωστό δρόμο ώστε να ακολουθήσουν. Αυτός είναι και ο σκοπός του φεστιβάλ. Αυτό θέλουμε να κερδίσουμε. Θέλουμε να κερδίσουμε έστω και ένα παιδί κάθε φορά, το οποίο μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχε το μυαλό του στο διάβασμα, δεν είχε το μυαλό του στο μέλλον του. Ναι. Και δεν είχε σωστά πρότυπα. Αυτό αν κερδίσουμε είμαστε απόλυτα πετυχημένοι. Και μέχρι τώρα, δόξα σε Θεός, πάμε καλά. Τώρα περιορισμός στις συμμετοχές δεν υπάρχει, δηλαδή όσοι έτσι υποβάλλουν αίτηση, υποβάλλουν τη συμμετοχή τους, θα είναι στο διαγωνισμό, θα είναι μέσα στο φεστιβάλ. Στον τομέα των μεγάλων, από Τετάρτη Δημοτικού έως και τα πανεπιστήμια, δεν έχουμε περιορισμό συμμετοχών. Ναι. Ενδεχομένως να έχουμε ένα περιορισμό συμμετοχών στους μικρούς. Καταλαβαίνετε, γιατί όπως είπαμε θα γίνει σε κλειστό χώρο και εκεί ενδεχομένως, αν δούμε ότι ξεπερνάμε την ανοχή του χώρου, τότε εκεί μπορεί να ζητήσουμε είτε μείωση ατόμων από τις ομάδες για να μπορούμε να δεχτούμε περισσότερες ομάδες, είτε να κλείσουμε τις συμμετοχές. Γι' αυτό και λέμε ότι πρέπει, ειδικά οι ομάδες οι οποίες είναι στον τομέα της προσχολικής ηλικίας μέχρι και τρίτη δημοτικού, θα πρέπει να δηλώσουν συμμετοχές γρήγορα για να μπορέσουμε και εμείς να δούμε πώς μπορούμε καλύτερα να το οργανώσουμε και να είναι όλοι χαρούμενοι. Και όπως καταλάβαμε, έτσι, αν καταλάβαμε σωστά, τα υλικά τα παρέχει ο Δήμος Καλαμάτας, έτσι. Στην προσχολική ηλικία θα προμηθευτούν όλες οι ομάδες με kit ρομποτικής, και στις μεγάλες ομάδες από Τετάρτη Δημοτικού και πάνω, αυτές που ασχολούνται με project που έχουν να κάνουν με κλιματικά ουδέτερες πόλεις. Μάλιστα. Με έξυπνες πόλεις και με κλιματική αλλαγή. Φέτος έχουμε το καινούριο με τα μικρά παιδιά. Υπάρχει και κάτι άλλο καινούριο? Ακριβώς αυτό είναι που σας είπα και στην αρχή. Φέτος θα είναι ο Δήμαρχος Καλαμάτας, καταρχήν, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ, τον ευχαριστώ και σαν εκπαιδευτικός άλλωστε, όχι λόγω της συνεργασίας μας, γιατί μας προέτρεψε, μας έσπρωξε ώστε να φέρουμε κάτι καινούριο στην Καλαμάτα. Ποιο είναι το καινούριο? Είναι η πρώτη φορά που ανακοινώνεται δημόσια, και τις αμέσως επόμενες μέρες θα έχουμε και δράσεις επάνω σε αυτό και θα σας ενημερώσω σε τι. Ναι. Ο Δήμος Καλαμάτας είναι ο πρώτος δήμος στην Ελλάδα. Δεν θέλω να πω και κάτι περισσότερο, γιατί δεν είμαι σίγουρος ότι ίσως να είναι και ο πρώτος δήμος και στην Ευρώπη, που πλέον θα διοργανώνει αυτός, θα είναι για 3 χρόνια, θα διοργανώσουμε για 3 χρόνια Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Αθλητικής Ρομποτικής της MRC, και μάλιστα υποχρεωτικά οι ομάδες που θα πηγαίνουν στους Ολυμπιακούς Αγώνες τους αντίστοιχους θα πρέπει να έχουν περάσει και να έχουν προκριθεί μέσα από το πρωτάθλημα που θα γίνεται στην Καλαμάτα. Αυτό θα είναι μια ξεχωριστή εκδήλωση. Ναι. Θα είναι μια ξεχωριστή εκδήλωση, θα γίνεται το Φεβρουάριο, άρα η πρώτη για το Δήμο Καλαμάτας θα είναι Φεβρουάριο του 2026, και καταλαβαίνετε ότι το ενδιαφέρον είναι τεράστιο. Ανεβαίνει πάρα πολύ ψηλά ο πύχης, έτσι κύριε Σιμακόπουλε? Τον πύχη μας αναγκάσανε τα παιδιά με τις συμμετοχές τους στα φεστιβάλ ρομποτικής, με τις επιτυχίες τους στους διεθνείς διαγωνισμούς. Άλλωστε μην ξεχνάμε ότι για δεύτερη χρονιά ομάδα από την Καλαμάτα ήρθε σε ψηλότατη θέση στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Άρα ο Δήμος Καλαμάτας είναι υποχρεωμένος, να το πούμε εντός εισαγωγικών, να δώσει περισσότερες ευκαιρίες σε όλα τα παιδιά να δουν κάτι διαφορετικό και να προχωρήσουν ακόμα περισσότερο.
Μάλιστα. Και γι' αυτό είπα ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Δήμαρχο. Ωραία, έτσι καινούρια πράγματα, ο θεσμός αναβαθμίζεται και εντάξει, τι να πει κανείς, είναι σημαντικό για όλα τα παιδιά να παίρνουν μέρος σε τέτοιες δράσεις, γιατί τα ωφέλη είναι πάρα πολλά, όπως είπατε κι εσείς. Κυρία Σιμακόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Όχι, το μόνο που θέλω να πω είναι ότι να ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά, και πιστεύω ότι και φέτος θα συμβεί αυτό, όλους τους χορηγούς μας, είτε είναι από την Καλαμάτα είτε είναι γενικότερα από τον ελλαδικό χώρο, για την υποστήριξη στο Φεστιβάλ Ρομποτικής, γιατί με τη βοήθεια αυτών μπορούμε να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Ο Δήμος Καλαμάτας και από ιδίους πόρους καταβάλει αρκετά χρήματα κάθε χρόνο για αυτή τη δράση, όμως χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε όλα αυτά που κάνουμε. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε αυτούς και ελπίζω να είναι μαζί μας, γιατί όπως βλέπετε προχωράμε, έχουμε τη θέληση να προχωρήσουμε. Ο κύριος Δήμαρχος όχι μόνο έχει τη θέληση, μας πρόχνει να προχωρήσουμε, άρα καλό είναι να έχουμε περισσότερους υποστηρικτές και από τον ιδιωτικό τομέα. Σας ευχαριστούμε και πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.